Είτε είσαι θύμα είτε μάρτυρας περιστατικών ρητορικής μίσους στο διαδίκτυο στην πραγματική ζωή, να θυμάσαι ότι μπορείς να δράσεις και να καταγγείλεις τα περιστατικά. Οι πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης όπως το Twitter, Facebook, Instagram, TikTok έχουν στις ομάδες διαχειριστών τους άτομα με την ειδική αποστολή να περιορίσουν τη διάδοση της ρητορικής μίσους. Μελέτη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής τον Ιούνιο 2020 έδειξε ότι μόνο το 2019 οι διάφορες πλατφόρμες διέγραψαν το 71% του περιεχομένου για το οποίο είχαν δεχτεί καταγγελίες. Αυτό είναι μια απόδειξη ότι ο καθένας και η καθεμιά μας μπορεί να κάνει τη διαφορά στη μάχη ενάντια στη διάδοση της ρητορικής μίσους. Μπορείς ακόμα να χρησιμοποιείς την πλατφόρμα που έχει δημιουργηθεί από το Ινστιτούτο Πληροφορικής του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας και που επιτρέπει να καταγγείλεις οποιοδήποτε παράνομο υλικό εντοπίσεις στο διαδίκτυο. Η ηλεκτρονική διεύθυνση της υπηρεσίας είναι www.safeline.gr. Πατώντας το κουμπί «Κάνε καταγγελία», θα μπορέσεις να καταγγείλεις οποιοδήποτε παράνομο υλικό που έχεις εντοπίσει και η αναφορά σου θα σταλεί απευθείας στην αρμόδια υπηρεσία που θα τη διαχειριστεί. Πέρα από τις δράσεις που μπορείς άμεσα να κάνεις σε σχέση με την καταπολέμηση των διαδικτυακών εγκλημάτων ρητορικής μίσους, υπάρχουν οργανώσεις και δημόσιοι φορείς στους οποίους μπορείς να απευθυνθείς σε περίπτωση που έχεις υπάρξει θύμα ή μάρτυρας περιστατικών ρητορικής και εγκλημάτων μίσους. Οι φορείς αυτοί παρέχουν βοήθεια, υποστήριξη και καθοδήγηση για τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσεις σε σχέση με την κατάσταση που αντιμετωπίζεις. Σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης ή κινδύνου, κάλεσε το 112, τον πανευρωπαϊκό αριθμό χωρίς χρέωση που λειτουργεί συνεχώς 24 ώρες το 24ωρο. Θύματα και μάρτυρες κάθε είδους επιθετικότητας μπορούν να καλέσουν και να καταγγείλουν στον ειδικό αριθμό της ελληνικής αστυνομίας 11414 που λειτουργεί συνεχώς όλο το 24ωρο. Μπορείς επίσης να επικοινωνήσεις με τη γραμμή βοήθειας Helpline στο 210 600 7686 ή μέσω συνομιλίας απευθείας στον ιστότοπό τους. Ο συνήγορος του πολίτη είναι ανεξάρτητη εθνική αρχή που μπορείς να απευθυνθείς κυρίως αν το περιστατικό που θες να καταγγείλεις αφορά δημόσια υπηρεσία ή κρατικούς φορείς. Το δίκτυο καταγραφής περιστατικών ρατσιστικής βίας έχει την αποστολή να καταγράφει και να δημοσιοποιεί τα περιστατικά βίας με ρατσιστικό κίνητρο που συμβαίνουν στην Ελλάδα. Στο φυλάδι που θα βρείτε στο σύνδεσμο παρουσιάζονται όλες τις εξειδικευμένες οργανώσεις στις οποίες μπορείς να απευθυνθείς. Όλες αυτές οι λύσεις είναι προσαρμοσμένες σε κάθε είδους εγκλήματα μίσους, είτε πρόκειται για σεξιστικές, ομοφοβικές, ρατσιστικές, είτε σχετίζονται με αναπηρία ή οποιοδήποτε άλλο χαρακτηριστικό. Σε ποιο πλαίσιο μπορείτε να υποβάλλετε καταγγελία στην αστυνομία? Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ότι η ρητορική μίσους, είτε ρατσιστική, αντισημιτική, σεξιστική, ομοφοβική, τιμωρείται σύμφωνα με την ελληνική νομοθεσία, καθώς και η υποκίνηση μίσους ή η υποκίνηση σε βία. Στην πραγματικότητα, αυτό που πρέπει να γνωρίζετε είναι ότι κάθε μορφή βίας, όποια και αν είναι, τιμωρείται από τον νόμο. Και όταν συνδυάζεται με ρατσιστικό, αντισημιτικό, σεξιστικό ή ομοφοβικό κίνητρο, θεωρείται επιβαρυντική περίσταση. Εάν είστε ή έχετε πέσει θύμα ρητορικής μίσους ή εγκλήματος μίσους, μπορείτε να το αναφέρετε στην αστυνομία και να υποβάλλετε καταγγελία. Σημειώστε ότι παρέχοντας όσο το δυνατό περισσότερες πληροφορίες και τεκμηρίωση κατά την υποβολή της καταγγελίας, θα αυξηθούν οι πιθανότητες επιτυχίας της έρευνας. Δεν υπάρχει όριο ηλικίας για την υποβολή καταγγελίας. Επομένως, μπορείτε να ενεργήσετε και να γίνουν σεβαστά τα δικαιώματά σας, ακόμα και αν είστε κάτω των 18 ετών.